Οξάτο είναι μια κομμόπολη 3.500 περίπου κατοίκων. Βρίσκεται ανάμεσα στις πόλεις της Δράμας και της Καβάλας. Μετά την κατάληψη της περιοχής, οι Τούρκοι εγκαταστάθηκαν στα Πεδινά, στον Άγιο Αθανάσιο, Μπόριανη και στο Κεφαλάνι, Μπουρνάρ Μπασί, ενώ οι χριστιανοί πιθανώς συγκεντρώθηκαν στο Οξάτο. Κατά τη διάρκεια της Τουρκοκρατίας καλλιεργούνταν το ρύζι, το βαμβάκι και ο καπνός και ήδη το 1600 το Οξάτο ήταν μια πλούσια και όμορφη κομμόπολη. Η περίοδος της Τουρκοκρατίας ξεκινάει από το 1383 και φτάνει έως και τις αρχές του 20ου αιώνα με την κατάληψη της περιοχής από τους Βούλγαρους τον Οκτώβριο του 1912 κατά τη διάρκεια του Πρώτου Βαλκανικού Πολέμου και την απελευθέρωσή της από τον Ελληνικό στρατό την 1η Ιουλίου του 1913 κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Βαλκανικού Πολέμου. Ο οικισμός του Δήμου Δοξάτου είναι ένας ξεχωριστός οικισμός, θα μπορούσαμε να πούμε, γιατί συνδέει το παρελθόν με το παρόν αλλά και με το μέλλον. Καλημέρα, τι κάνεις? Καλή σας βρήκαμε. Πάμε λοιπόν να μας ξεναγήσεις το χώρο, ένα κτίριο το οποίο... Είναι το πνευματικό κέντρο του Δήμου Δοξάτου. Είναι ένα κτίριο που έχει αναπαλαιωθεί, έχει δημιουργηθεί ένας υπέροχος χώρος μέσα, με εκθέσεις ζωγραφικής, με βιβλιοθήκες, με λογογραφικό μουσείο, με βοηθητικούς χώρους, δηλαδή το σύνολο εδώ, και δημιουργούμε δράσεις σε όλα τα επίπεδα που μπορούμε σε σχέση με τον πολιτισμό. Από μικρός εδώ, από μικρός να γνωρίσεις την ιστορία και να συμμετέχεις στα κοινά του τόπου. Από πολύ μικρός έχω εμπλακεί τους πολιτιστικούς συλλόγους, από τα 20-21 με ξυπνήσανε ένα βράδυ και με βάλαν στη μια διοίκηση ενός συλλόγου, οπότε το αγάπησα αυτό που έκανα και με ενδιέφερε και γι' αυτό κιόλας επέλεξα να έχω τη δικαιβή, γιατί όταν κάνεις κάτι που σου αρέσει δεν σε κουράζει. Τα καταφέρνεις. Ευτυχώς με όλους τους πρόεδρους των πολιτιστικών συλλόγων έχουμε μια άψογη συνεργασία, μια σύμπνοια απόψεων και καταλαβαίνουν και αυτοί κάποιες δύσκολες καταστάσεις που περνάμε κι εμείς. Πιστεύω και τα καταφέρνουμε πολύ καλά. Το κτίριο αυτό παραδόθηκε για να γίνει ένα λογογραφικό μουσείο το οποίο θα εξυπηρετήσει τις ανάγκες στο να συλλέξουμε αντικείμενα το οποίο θα βρεθούν οπουδήποτε. Άρα ανοίγουμε ένα μονοπάτι, ένα κρυμμένο μονοπάτι στον πολιτισμό. Πώς το εκμεταλλευόμαστε? Με την καλή έννοια πάντα. Ναι, ο πολιτισμός πάντα έχει καλή εκμετάλλευση, δεν έχει αρνητική εκμετάλλευση. Προσπαθούμε να εκμεταλλευτούμε όσο καλύτερα γίνεται και προσπαθούμε να δημιουργήσουμε. Έχουμε σχέδια αυτό το χώρο να τον κάνουμε ένα όντως μουσείο, πραγματικό μουσείο, να το αξιοποιήσουμε και να δημιουργήσουμε σε όλα τα επίπεδα ένα ακόμα καλύτερο χώρο ώστε ο επισκέπτης να μπορεί να έρχεται και να μένει καταμαγεμένος. Όχι ότι δεν είναι καλό το κτίριο, αλλά πάντα χρειάζονται περιθώρια βελτίωσης και αυτός είναι ο στόχος μας. Πιστεύω την επόμενη φορά που θα το επισκεφτείς θα είναι ένας εντελώς διαφορετικός χώρος, προς το καλύτερο εννοείται, και θα είναι πολύ πιο εντυπωσιακός. Θα πάμε να κάνουμε μια μικρή βόλτα να με το γνωρίσεις, να δω ανθρώπους οι οποίοι εργάζονται στο να συλλέξουν, αφιλεκτήρδος, να συλλέξουν και στοιχεία, να συλλέξουν και την ιστορία, αλλά και τα αντικείμενα, γιατί και αυτό είναι ένα μεγάλο κομμάτι, απαραίτητο. Εδώ βρισκόμαστε στο δεύτερο χώρο του πνευματικού. Είναι ένας εκθεσιακός χώρος με πίνακες ζωγραφικής από το Ντόλατσα. Έχουμε κάποια βιβλία που βρέθηκαν εδώ από το Δήμο και παλαιότερα από τις κατοχές βουλγάρικες και αυτά που τα εκθέτουμε. Και έχουμε και τη δανειστική βιβλιοθήκη που λειτουργεί από την ημέρα έδρασης του πνευματικού κέντρου και έχει πολλά παλιά βιβλία που είναι πολύ σημαντικό να τα κρατήσουμε, να τα συντηρήσουμε και να τα διατηρήσουμε. Βεβαίως εμπλουτίζεται και τα συνέχεια, γιατί οι ανάγκες, καταλαβαίνεις, συνέχεια προχωρούν. Ένα κομμάτι λοιπόν το οποίο δεν είχα ανακαλύψει μέχρι τώρα έχει να κάνει με βιβλία τα οποία πρέπει και αυτά να διασωθούν. Ναι, και είναι πολύ σημαντικό. Και έχουν πολλά κομμάτια της ιστορίας μας μέσα που μπορούμε και εμείς να τα εξερευνήσουμε. Ναι, και είναι εντυπωσιακό γιατί όταν κάθεσαι και διαβάζεις κάποια βιβλία, σου απορροφά τόσο πολύ το ενδιαφέρον και σου δημιουργεί βέβαια και τις σκέψεις πώς τότε μπορούσανε και γράφανε. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό, κατάλαβες. Δηλαδή, σου απορροφά ακόμα και πιο πολύ από ένα βιβλίο που θα διαβάζεις σήμερα. Και η ιστορικότητα αυτών βέβαια είναι σημαντική. Αυτό.
Αυτό είναι ένα βιβλίο με την Οθωμανική ιστορία. Αυτό είναι από τις εκδόσεις Αναστασιάδη. Το 1894 έχει εκδοθεί αυτό. 1894. Ω, Οθωμανική, η ιστορία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Για λίγο να ξεφυλίσουμε τα... Είναι σε καλή κατάσταση διατηρημένο, έτσι. Ναι, όσο καλύτερα μπορούσαμε. Από τη στιγμή που τα βρήκαμε, τα κορίτσια προσπαθήσαν εδώ να τα συντηρήσουν, να τα διατηρήσουν όσο καλύτερα. Είναι ένα από τα πολλά βιβλία που έχει αρκετά παλιά. Λοιπόν, τα λόγια είναι περιττά όταν μπαίνεις σε ένα τέτοιο χώρο. Έτσι, οι αναμνήσεις που έρχονται είναι πολλές. Σου θυμίζουν παλιά ωραία πράγματα, γιατί συνήθως οι αναμνήσεις που έχουμε κρατήσει από τα παιδικά μας χρόνια και από τους παππούδες μας που μας αφηγούνταν, που χρησιμοποιούσαν αυτά τα εργαλεία, είναι όλες θετικές. Οπότε σου δημιουργεί ένα συνέστημα, ιδιαίτερα σε αυτό το χώρο, εγώ όταν μπαίνω μου δημιουργεί ένα συνέστημα κατάνοιξης, δεν ξέρω γιατί, και μνήμης. Νομίζω ότι η κατάλληλη για να μας βοηθήσει σε αυτή την περίπτωση είναι και η κυρία Μαρία Ζαφυροπούλου. Του Πολιτιστικού Συλλόγου, και θα μας δώσει όλες τις απαντήσεις στο πώς μπορεί να διατηρήσει, να διαφυλάξει κάποιος και γενικότερα να κρατήσει κομμάτια της ιστορίας που αρχίζουν και χάνονται. Είναι πολύ κοντά. Πάμε να τη συναντήσουμε. Αγαπώ τους ανθρώπους που κάνουν υπερπροσπάθειες για όλα αυτά και εσύ είσαι μια ιδιαίτερη γυναίκα. Γιατί ένας χώρος τέτοιος απλά σε εντυπωσιάζει. Στο Δοξάτο, λοιπόν, ένα λαογραφικό μουσείο, θα μπορούσα να πω, που δεν είναι μόνο μουσείο, έχει εξυπηρετεί και άλλες θέσεις, έρχεται να συμπληρώσει αυτό το κενό. Πότε ξεκίνησε αυτό το μουσείο, οι ιδιαιτερότητες του, έτσι, και τι αντικείμενα έχουμε φέρει εδώ? Καταρχήν, να ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Σε ευχαριστώ για τα πολύ καλά σου λόγια. Ειλικρινά, χρειάζονται υπερπροσπάθειες για να διατηρηθούν όλα αυτά. Μια προσπάθεια που ξεκίνησε το 1982 με την ίδρυση, το 23 Μαρτίου του 1982, με την ίδρυση του Πολιτιστικού Συλλόγου, και προσπαθούμε κι εμείς σε αυτή τη δεδομένη χρονική στιγμή να το βοηθήσουμε και να το υποστηρίξουμε όσο μπορούμε. Και ελπίζουμε αυτό να συνεχιστεί και με τις επόμενες γενιές. Βρισκόμαστε στο πνευματικό κέντρο του Δήμου Δοξάτου. Είναι ένα νεοκλασικό κτίριο το οποίο ανήκει στο Δήμο Δοξάτου και έχει διαμορφωθεί σαν πνευματικό κέντρο. Έχει ένα ισόγειο και δύο ρόφους. Στο ισόγειο λειτουργούμε και εν μέρη έχει παραχωρηθεί, στεγάζεται εδώ ο Πολιτιστικός και Μορφωτικός Σύλλογος Δοξάτου. Στο ισόγειο του πνευματικού κέντρου μπορούμε να δούμε, υπάρχει μόνιμη φωτογραφική έκθεση, όπου μπορούμε να δούμε σκηνές από τα τρία ολοκαυτώματα, φωτογραφίες από τα τρία ολοκαυτώματα Δοξάτου, αλλά και φωτογραφίες από την κοινωνική ζωή του Δοξάτου και φυσικά φωτογραφίες από το κορυφαίο έθιμο του Δοξάτου, που είναι οι υποδρομίες που γίνονται κάθε χρόνο στις 2 Μαΐου, τιμώντας έτσι τον προστάτη μας και πολιούχο μας Άγιο Αθανάσιο. Προσπαθούμε να εμπλουτίσουμε όσο περισσότερο μπορούμε την λαογραφική έκθεση. Ακόμη και σήμερα, αν κάποιος έχει ένα αντικείμενο μιας παλαιότερης εποχής, μας το εμπιστεύεται, μας το φέρνει, γιατί ξέρει ότι εδώ θα βρει τη θέση που του αρμόζει. Έρχονται πάρα πολλά σχολεία, ειδικά από τον Απρίλιο και μετά, σχεδόν κάθε εβδομάδα επισκέφτονται το πνευματικό κέντρο 2 με 3 σχολεία. Τα παιδιά εντυπωσιάζονται με το που μπαίνουν, η αντίδρασή τους είναι με το που μπαίνουν, ειδικά σε αυτό το χώρο, ακούσε ένα «Α», δηλαδή η αντίδρασή τους είναι σε τα αντικείμενα. Ναι, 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 τους αρέσουν πάρα πολύ τα πάντα, ρωτάνε τι είναι αυτό, τι είναι εκείνο, που χρησιμεύει εκείνο. Εντυπωσιάζονται, τα μικρά παιδιά το καταλαβαίνεις αμέσως με την αντίδρασή τους, με το που μπαίνουν μέσα σε αυτό το χώρο. Τι αντικείμενα προσπαθήσατε να συλλέξετε, ποια ήταν τα πρώτα αντικείμενα που θεωρήσατε δεδομένα για να μπουν? Ναι, κοιτάξτε, εδώ στο Λαογραφικό Μουσείο προσπαθήσαμε να αποτυπώσουμε ένα δοξατινό σπίτι, όχι πριν πάρα πολλά χρόνια, αλλά πριν από αρκετά χρόνια. Είναι χωρισμένο, όπως θα δείτε και εσείς, σε ενότητες. Είναι η αποθήκη, όπου εκεί γινόταν η καλλιέργεια κατά βάση το καπνό, γιατί οι περισσότερες οικογένειες στο Δοξάτο καλλιεργούσαν καπνά. Τι ήταν ο καπνός για το Δοξάτο? Ήταν, νομίζω, τα πάντα.
Από την καλλιέργεια του καπνού στα τέλη του 18ου αιώνα ξεκίνησε και η ανάπτυξη του Δοξάτου και η πολιτιστική και η οικονομική ευημερία, η οποία σταμάτησε βάναυσα στις 30 Ιουνίου του 1913 με το πρώτο ολοκαύτωμα του Δοξάτου. Πρώτη βουλγαρική κατοχή. Και συνεχίστηκε μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 70, που μετά σιγά σιγά άρχισαν να μην καλλιεργούνται πλέον καπνά στο Δοξάτο. Οι άνθρωποι στράφηκαν σε άλλες πιο βιομηχανοποιημένες, να πω, καλλιέργειες, δεν ξέρω πώς να το πω ακριβώς. Και έτσι τώρα, σήμερα είναι πάρα πολύ λίγες οικογένειες, μετρημένες στα δάκτυλα του ενός χεριού, οι οικογένειες που καλλιεργούν καπνά πλέον στο Δοξάτο. Έχετε κάποια αντικείμενα τα οποία είναι ιδιαίτερα, τα οποία δεν θα μπορέσει κάποιος να τα δει αλλού? Πιστεύω ότι αρκετά είναι τα αντικείμενα που δεν θα μπορέσει να τα δει κάποιος αλλού. Κάποια ειδικά έτσι, εργαλεία που χρησιμοποιούσαν εδώ στο Δοξάτο. Για μας βέβαια το πιο σημαντικό και το πιο ιερό είναι κάποια ρούχα που κατόρθωσαν να διασωθούν από την πρώτη καταστροφή. Ειδικά είναι ένα ρούχο που είναι αιματωμένο. Υπάρχουν κυλίδες αίματος πάνω στο ρούχο, γιατί η κοπέλα που το φορούσε σφαγιάστηκε. Και αυτά νομίζω ότι είναι το πιο σημαντικό αντικείμενο που υπάρχει εδώ. Είναι δύο μαντήλες μεταξωτές, οι οποίες είναι από τα τέλη του 18ου αιώνα. Τότε φορούσαν όλες οι κοπέλες, όλες οι γυναίκες μαντήλες. Και ήταν κάποιες ειδικές μαντήλες με παραστάσεις επάνω, θα σας ανοίξω να τις δείτε, και γύρω-γύρω είχαν πλεγμένα λουλουδάκια, που εδώ στο Δοξάτο τα λένε ουγιάδες. Mm-hmm. Και ήταν, ας το πούμε, γινόταν και ένας έτσι συναγωνισμός εντός εισαγωγικών για το ποια θα έχει τους ωραιότερους ουγιάδες, τα ωραιότερα λουλούδια πλεγμένα στη μαντήλα της. Πες μου λίγο, είσαι ο άμεσος αποδέκτης των ανθρώπων που έρχονται να σου παραδώσουν ένα αντικείμενο, το οποίο θα το βγάλουν από ένα μπάουλο, θα το δώσουν σε έναν άνθρωπο που πρέπει να εμπιστευτούν για να το διαφυλάξει. Οι μεγαλύτεροι φεύγουν, οι νεότεροι φοβούνται. Ποια είναι η αίσθηση όταν παίρνεις ένα τέτοιο αντικείμενο? Το παίρνω καταρχήν με πολύ μεγάλη χαρά. Δεν έρχεται σε μένα προσωπικά, το εμπιστεύονται στο Πολιτιστικό και Μορφωτικό Σύλλογο Δοξάτου, γιατί ξέρουν ότι εδώ θα βρει τη θέση που το αρμόζει και την προσοχή που το αρμόζει. Ειδικά όταν παίρνουμε τέτοια αντικείμενα όπως σας ανέφερα, η συγκίνηση είναι μεγάλη. Πριν ένα μήνα, δυστυχώς δεν την έχω εδώ γιατί την έχουμε πάει να τη βάλουμε σε μια ειδική θήκη, μας ήρθε μια μαντήλα παρόμοια με αυτή που έχουμε εδώ, η οποία εκτός από τις παραστάσεις και τα λουλούδια έχει επάνω την ελληνική σημαία. Και μιλάμε τώρα μία μαντήλα που ήταν τα τέλη του 19ου αιώνα, μέσα στην τουρκοκρατία. Και στο Δοξάτο οι κοπέλες φορούσαν μαντήλες που είχαν επάνω την ελληνική σημαία. Και αυτό είναι πολύ συγκινητικό. Και πολύ σημαντικό, εννοείται. Οπότε τα διαφυλάσσεις, τα προστατεύεις από τον κόσμο, από το φως, από τον ήλιο, ναι. Και μετά. Και μετά δύσκολα είναι τα πράγματα, πάρα πολύ δύσκολα. Υπάρχει βοήθεια από το Δήμο σε ό,τι χρειαστούμε, αλλά παρόλα αυτά, ξέρετε, οι εποχές είναι πάρα πολύ δύσκολες για τέτοια εγχειρήματα. Προσπαθούμε με τα λίγα μέσα που διαθέτουμε να διαφυλάξουμε ό,τι όσα μπορούμε και περισσότερα. Ποιο είναι το μέλλον των λαογραφικών μουσείων, κοιτάζοντας λίγο πιο μακριά? Θα είναι αυτά τα κτίρια και αυτά τα μουσεία πολύ πιο σημαντικά από οτιδήποτε άλλο υπάρχει στον κόσμο, γιατί θα διαφυλάσσουν μέσα? Θα είναι ένας δρόμος, θα μπορούσαμε να πούμε, για τους νέους να έρθουν να δουν την ιστορία. Ναι. Και ό,τι έχει πάνω. Και νομίζω ότι πρέπει να τα διαφυλάξουμε από τις αντιδράσεις, όπως είπα, των παιδιών, το δημοτικό σχολείο, από τις αντιδράσεις των παιδιών αυτών. Νομίζω ότι πρέπει να δώσουμε μεγάλη βάση σε αυτό, να τα διαφυλάξουμε όσο μπορούμε, και τα λογογραφικά και φυσικά και όλα
τα μουσεία μας. Απλώς το ολογραφικό μουσείο κάθε τόπου είναι πιο αντιπροσωπευτικά για την ίδια τον τόπο. Είναι ακριβώς το δοξάτο, ας το πούμε, ή ο Άγιος Αθανάσιος. Αντιπροσωπεύουν ακριβώς τον τόπο.